Διάλεξε υπηρεσία. Διάλεξε γλώσσα. Ανέβασε το έγγραφο. Έχεις παραγγείλει επίσημη μετάφραση. Τόσο απλά και γρήγορα. Στο imetafrasi.gr επιλέγεις ανάμεσα σε πολλά είδη εγγράφων. Όσο παραγγέλνεις μειώνεται το κόστος. Τα μεταφορικά είναι δωρεάν. Πληρώνεις με τον πιο εύκολο τρόπο. Και φυσικά σε λογική τιμή. Γρήγορα, εγγυημένα και με απόλυτη ασφάλεια. imetafrasi.gr. Επίσημες μεταφράσεις. Χρειάζεστε επίσημη μετάφραση ή και επικύρωση από δικηγόρο? Θέλετε να μεταφράσετε περισσότερα έγγραφα από διαφορετικές γλώσσες? Ενδιαφέρεστε να πάτε στο εξωτερικό για σπουδές ή εργασία και θέλετε να μεταφράσετε εύκολα, γρήγορα και οικονομικά τα ελληνικά έγγραφά σας? Σε αυτό εδώ το βίντεο σας δείχνουμε πώς να παραγγείλετε online τις επίσημες μεταφράσεις σας από το imetafrasi.gr. Φροντίσαμε να κάνουμε τη διαδικασία απλή και γρήγορη, χωρίς να χρειάζεται sign up. Πάμε να δούμε πόσο εύκολο είναι να παραγγείλετε. Για τη διαδικασία είναι σημαντικό να έχετε μπροστά σας το πρωτότυπο έγγραφο και να βλέπετε τον τίτλο του εγγράφου και τον φορέα που το εκδίδει. Η παραγγελία γίνεται στην αρχική σελίδα, όπου πρώτα πρέπει να διαλέξουμε μια υπηρεσία. Γράφουμε λοιπόν www.imetafrasi.gr. Οι υπηρεσίες που παρέχονται είναι μετάφραση και επικύρωση, μόνο μετάφραση, μόνο επικύρωση. Για να δείτε τι περιλαμβάνει η κάθε μία από αυτές τις υπηρεσίες, κάντε κλικ στη σχετική σελίδα υπηρεσίες και δεν θα σας μείνει καμία απορία. Αφού έχετε καταλάβει ποια υπηρεσία θεμείτε, επιστρέψτε στην αρχική σελίδα. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε μετάφραση και επικύρωση του Proficiency του Πανεπιστημίου Cambridge και την ίδια υπηρεσία για το γαλλικό πτυχίο DALF, για να τα καταθέσουμε σε κάποιο ελληνικό φορέα. Για το Proficiency κάνουμε κλικ στο κουτί μετάφραση και επικύρωση. Στη συνέχεια επιλέγουμε τη γλώσσα του πρωτότυπου εγγράφου που έχουμε μπροστά μας, δηλαδή τα αγγλικά. Μετά επιλέγουμε γλώσσα μετάφρασης, δηλαδή τη γλώσσα στην οποία θέλουμε να γίνει μετάφραση και επικύρωση, η οποία στην περίπτωσή μας είναι τα ελληνικά. Με αυτόν τον τρόπο ξεκλειδώνει το κουμπί επιλογής εγγράφου πάνω στο οποίο κάνουμε κλικ. Στο παράθυρο που ανοίγει βλέπετε διάφορες κατηγορίες εγγράφων, πτυχία ξένων γλωσσών, από όλους τους φορείς που αναγνωρίζει ο ΑΣΕΠ, πιστοποίησης γνώσης ηλεκτρονικών υπολογιστών, διάφορα πιστοποιητικά, ληξιαρχικές πράξεις, πτυχία ελληνικών ΑΕ και ΤΕΗ, αναλυτικές βαθμολογίες και άλλα. Κάνουμε κλικ στην κατηγορία Αγγλικά πτυχίο γλώσσας University of Cambridge. Αμέσως εμφανίζονται τα πτυχία του συγκεκριμένου φορέα και είναι δυνατή η επιλογή πτυχίων με πιο έντονα γράμματα. Δεξιά βλέπουμε την τελική τιμή του εγγράφου. Στην τιμή αυτή περιλαμβάνει το ΦΠΑ, ενώ τα μεταφορικά είναι δωρεάν από και προς εσάς. Κάνουμε κλικ στο έγγραφο που μας ενδιαφέρει και μετά αποθήκευση. Στο παράθυρο που εμφανίζεται πρέπει να πατήσουμε επιβεβαίωση. Μεταφερόμαστε ξανά στην αρχική σελίδα και βλέπουμε το έγγραφό μας στο χαρτοφύλακα κάνοντας κλικ. Κλείνουμε προσωρινά το χαρτοφύλακα πατώντας το Χ πάνω δεξιά. Αν θέλουμε να συντομεύσουμε την παραγγελία, μπορούμε να ανεβάσουμε σκαναρισμένο αρχείο ή φωτογραφία. Έτσι, εμείς ετοιμάζουμε την παραγγελία σας όσο το πρωτότυπό σας ταξιδεύει προς εμάς. Για να ανεβάσουμε προαιρετικά το αρχείο, πηγαίνουμε στο πεδίο επιλογή βοηθητικού αρχείου και κάνουμε κλικ. Αφού το βρούμε, δεν πρέπει να ξεχάσουμε να πατήσουμε ανέβασμα. Για να επιβεβαιώσουμε ότι ανέβηκε, πηγαίνουμε ξανά στο χαρτοφύλακα. Το αρχείο μας έχει μπει. Αν έχουμε ανεβάσει λάθος αρχείο, μπορούμε να πατήσουμε τον κάδο και να το διαγράψουμε. Οι επιλογές μας παραμένουν στο χαρτοφύλακα μέχρι εμείς να τις διαγράψουμε. Έτσι έχουμε τη δυνατότητα να περιηγηθούμε αν θέλουμε και να δούμε τις υπόλοιπες σελίδες του site. Ήρθε η ώρα να παραγγείλουμε μετάφραση και επικύρωση και για τον DALF. Κάνουμε κλικ στο κουτί, επιλέγουμε τη γλώσσα του πρωτοτύπου, γαλλικά, και τη γλώσσα μετάφρασης, ελληνικά. Πατάμε επιλογή εγγράφου. Πηγαίνουμε στο σχετικό φορέα. Κάνουμε κλικ στο πτυχίο, μετά αποθήκευση και επιβεβαίωση. Αν θέλουμε να ανεβάσουμε ηλεκτρονικά το αρχείο για να συντομεύσουμε τον χρόνο παράδοσης, προαιρετικά πατάμε επιλογή βοηθητικού αρχείου, το βρίσκουμε και μετά ανέβασμα. Στο χαρτοφύλακά μας πλέον υπάρχουν οι επιλογές των εγγράφων και τα σχετικά αρχεία. Προσέξτε ότι μετά το πρώτο έγγραφο, για κάθε επόμενο που παραγγέλνετε, σας κάνουμε έκπτωση 5 ευρώ. Είμαστε τώρα έτοιμοι να πατήσουμε ολοκλήρωση παραγγελίας. Στη σελίδα αυτή πρέπει να συμπληρώσετε το mail σας, τα στοιχεία στα οποία θα κόψουμε απόδειξη ή τιμολόγιο και κινητό τηλέφωνο επικοινωνίας. Μεταξύ άλλων, θα συμπληρώσετε από πού θα παραλάβουμε τα πρωτότυπά σας και πού θα σας τα παραδώσουμε. Οι περιοχές αυτές δεν είναι απαραίτητο να είναι οι ίδιες. Το courier, το αργότερο την αμέσως επόμενη εργάσιμη μέρα, θα παραλάβει τα έγγραφά σας. Τέλος, θα επιλέξετε έναν από τους τρόπους πληρωμής. Κατάθεση σε λογαριασμό, χρεωστική ή πιστωτική κάρτα, PayPal ή αντικαταβολή. Ας επιλέξουμε αντικαταβολή.
Ένα mail σας περιμένει στο inbox με λεπτομέρειες για την παραγγελία, καθώς και τι πρέπει να βάλετε στο φάκελο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Ελπίζουμε το βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο. Και μην ξεχνάτε, με το iMetάφραση ξεμπερδεύετε εύκολα, γρήγορα, οικονομικά και πάνω απ' όλα με ασφάλεια.